Καλησπέρα, Ραφαέλα. Καλησπέρα, είμαι Ραφαέλη Πλαστήρα, είμαι 16 χρονών, έρχομαι από το Τρίκαλα, μένω στην Ολλανδία, τελείωσα τις Πανελλήνιες και θα κάνω κατευθύνση εκεί. Πάμε να μάθουμε λίγο περισσότερα πράγματα για σένα. Ποιες χώρες θα ήθελες να επισκεφτείς και γιατί? Θα ήθελα πάρα πολύ να επισκεφτώ τις ΗΠΑ, επειδή είναι μια χώρα που λένε πως δεν κοιμάται ποτέ και μπορείς να ξεκινήσεις μια καριέρα εκεί. Αυτό είναι σίγουρο, ότι μπορείς να ξεκινήσεις μια καριέρα, μπορείς. Εάν οι γονείς σου δεν σου επέτρεπαν να λάβεις μέρος στον πανεπιστημιακό διαγωνισμό ομορφιάς ή γενικά σε έναν διαγωνισμό, τι θα μπορούσες να τους έλεγες για να αλλάξεις τη γνώμη τους? Θα τους έλεγα πως το modeling είναι κάτι που θέλω από μικρή και τους απόδειχνα με τις πράξεις μου πως είναι το όνειρό μου. Και εγώ ήθελα να πάρω μέρος, αλλά δεν γίνεται, λόγω ύψους. Πάμε και στην τελευταία ερώτηση. Τι σε κάνει να θυμώνεις? Το μεγαλύτερο πράγμα που μου κάνει να θυμώνει και με πληγώνει πολύ είναι ο ρατσισμός που υπάρχει σε αυτή τη γη. Τι πειράζει είναι ο άλλος διαφορετικός από τον άλλον, χοντρός ή λεπτός ή λευκός ή μαύρος, όλοι είναι οι ίδιοι για μένα και ελπίζω να σταματήσει αυτός ο ρατσισμός μια μέρα. Σε ευχαριστούμε πολύ, Ραφαέλα.